Vegan ή carnivore? Ακούγονται και οι δύο πάρα πολύ τελευταία, αν και είναι τόσο ακραίες και τόσο διαφορετικές μεταξύ τους που είναι φυσικό να έχετε μπερδευτεί. Vegan είναι αυτοί που καταναλώνουν αποκλειστικά φυτικά προϊόντα, χωρίς να περιλαμβάνει η διατροφή τους οτιδήποτε ζωικό, ούτε κρέας, ψάρι και πουλερικά, ούτε και τα προϊόντα τους, αυγά και γαλακτοκομικά, ούτε ακόμα και μέλι. Αντίθετα, η carnivore είναι μια διατροφή αποκλειστικά ζωικής προέλευσης, μια συγκεκριμένα κρεατοφαγική, η οποία το μόνο που περιλαμβάνει, δεν περιλαμβάνει τίποτα φυτικής προέλευσης και το μόνο που καταναλώνουν όσοι την ακολουθούν είναι κρέας, ψάρι, πουλερικά, αυγά και ζωικό λίπος και σε ορισμένες περιπτώσεις γαλακτοκομικά προϊόντα, αν και οι περισσότεροι τα αποφεύγουν και αυτά. Είναι αξιοσημείωτο ότι και στις δύο αυτές διατροφές είναι απαραίτητη η χρήση συμπληρωμάτων, γιατί δεν είναι ικανές να καλύψουν όλες τις ανάγκες του οργανισμού. Είναι όμως πολύ ενδιαφέρον ότι και για τις δυο τους υπάρχει πλήθος μαρτυριών ανθρώπων οι οποίοι ισχυρίζονται ότι έχουν βρει την υγεία τους ακολουθώντας τις, θεραπευμένοι από κυρίως αυτοάνωσες νευρολογικές παθήσεις, αλλά και από άλλες ασθένειες που σχετίζονται με τον τρόπο ζωής. Υπάρχει επίσης πληθώρα ερευνών που υποστηρίζει τα ωφέλη τους, αν και συνήθως είναι έρευνες μικρής κλίμακας και σε πολλές περιπτώσεις όχι μεγάλης αξιοπιστίας. Ένα από τα σημαντικότερα επιχειρήματα όσων ακολουθούν την carnivore, που είναι πολύ της μόδας τελευταία, είναι ότι οι πρόγονοί μας των προϊστορικών χρόνων τρέφονταν αποκλειστικά με κυνήγι, πράγμα που έκανε το DNA μας να έχει ρυθμιστεί να τρέφεται κατά αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, γι' αυτό δεν είμαι απόλυτα σίγουρη, γιατί από όσο ξέρω έτρωγαν και φυτά, καρπούς και ρίζες εκείνη την εποχή. Σε καμιά περίπτωση όμως δεν μπορώ να αμφισβητήσω τις μαρτυρίες όλων αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι ισχυρίζονται ότι η υγεία τους είδε βελτίωση ακολουθώντας αυτές τις διατροφές. Εκείνο που πάντα σκέφτομαι όμως και αναρωτιέμαι είναι το εξής. Τις περισσότερες φορές, συνήθως, οι άνθρωποι που φτάνουν να ακολουθήσουν μια τέτοια δίαιτα προηγουμένως, κάνουν έναν πολύ ανθυγιεινό τρόπο ζωής, με αλκοόλ, κάπνισμα, μεγάλες ποσότητες ζάχαρης, αναψυκτικών, επεξεργασμένων τροφίμων και fast food. Εκείνο που πάντα αναρωτιέμαι λοιπόν είναι τι θα γινόταν αν καθένας από αυτούς αντικαθιστούσε αυτόν τον ανθυγιεινό τρόπο ζωής, αντί να τον αντικαθιστήσει με μια ακραία διατροφή όπως η vegan ή η carnivore ή κάποια άλλη, αν τον αντικαθιστούσε με έναν ισορροπημένο τρόπο υγιεινής διατροφής. Και όταν κάποιος έρχεται στο γραφείο μου, τι είναι αυτό, ποια είναι η πιο κατάλληλη διατροφή που θα ήταν καλό να του προτείνω. Κρίνοντας εκ του αποτελέσματος, λοιπόν, θα πω ότι υπάρχει μια διατροφή η οποία βοήθησε τους προγόνους μας να έχουν μακροζωία και καλή υγεία μέχρι τα βαθιά γεράματα. Και δεν θα πάω τόσο πίσω όσο πηγαίνουν οι υποστηρικτές της carnivore στην προϊστορική εποχή. Άλλωστε, εκείνη την εποχή οι άνθρωποι δεν ζούσαν περισσότερο από 30-40 χρόνια για διάφορους λόγους. Θα πάω πολύ πιο πρόσφατα, πριν από 100-200 χρόνια, στον τρόπο διατροφής των ανθρώπων της Ικαρίας, της Κρήτης, του χωριού μου, του χωριού σας, τον τρόπο που τρέφονταν οι παππούδες μας. Τι δεν περιελάμβανε εκείνη η διατροφή, λοιπόν? Δεν περιελάμβανε σίγουρα σπορέλαια και μαργαρίνες, συντηρητικά, χρωστικές και βελτιωτικά, επεξεργασμένα τρόφιμα, πολύ ζάχαρη και αναψυκτικά. Τι περιελάμβανε? Λαχανικά με ελαιόλαδο, δημητριακά ψωμί από δημητριακά φτιαγμένο από δημητριακά τοπικών ποικιλιών, φρούτα, ελιές, ξερούς καρπούς, όσπρια, γάλα, αυγά, γιαούρτι, τυρί, πουλερικά, ψάρι, λίγο κρέας, κρασί, καφέ και βότανα. Εκ του αποτελέσματος κρίνοντας, λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι αυτή είναι μια διατροφή πολύ λογικό να την προτείνει κανείς. Βέβαια, ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός, μπορεί να προσαρμόσει να κάνει και τις ανάλογες μετατροπές στη διατροφή αυτή. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να επιλέξει μια διατροφή προσανατολισμένη σε κάπως περισσότερα προϊόντα φυτικής προέλευσης ή μια διατροφή χαμηλότερη σε υδατάνθρακες. Και βέβαια ανάλογα με την ανισορροπία που έχει δημιουργηθεί στον οργανισμό του καθενός, αν έχει δημιουργηθεί από τον προηγούμενο τρόπο διατροφής που έκανε ως τώρα.
Αλήθεια, πείτε μου, έχετε δοκιμάσει ποτέ να εφαρμόσετε κάποια τέτοια ακραία διατροφή, κάποια από αυτές ή κάποια άλλη, και ποια ήταν η εμπειρία σας σχετικά με αυτό? Γράψτε μου αν θέλετε στα σχόλια.